Σήμερα θα παίξουμε Roblox, αλλά θα παίξουμε με τον Νίκο. Έναν φίλο μου που έχει και το δικό του YouTube κανάλι. Νίκο. Ωραία, σήμερα θα το βοηθήσουμε να πάει εκεί πέρα στο δεύτερο. Να πάει πολύ ψηλά. Οπότε θα σου δώσω κάτι. Στο climb and jump. Οκ, να ξέρετε πως τώρα μπαίνει ο Νίκος, οπότε ναι, μπήκε. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ πόσο πολύ γρήγορα μπορώ να το πάω πάνω στο tower. Οπότε θα προσπαθήσουμε τον Νίκο να κάνουμε και στον Νίκο. Θα σου δώσω ένα dog. Θα σου δώσω και αυτό. Και θα σου δώσω κάτι άλλο. Αυτό είναι το τρίτο καλύτερο pet του παιχνιδιού. Ναι. Αλλά μετά μου το δώσεις μόλις τελειώσει το βίντεο. Τι? Κάτσε, τι είπες? Πώς το φοράς? Ωραία, απλά πήγαινε πάνω και μετά πήδα. Ναι παιδιά, συγγνώμη, δεν έχει παίξει ποτέ ο Νίκος Climate Jump, είναι πρώτη του φορά. Θα πάρει νέα φτερά με τα λεφτά. Πήγαινε δεξιά. Οκ, λάκι. Θα πάρω, ωραία. Παιδιά, επίσης αυτό το πέτου που του έδωσε είναι το τρίτο καλύτερο του παιχνιδιού. Οπότε ναι, δεν έπρεπε να το κάνω. Αλλά μετά θα μου το δώσει. Να το δώσει μετά πίσω. Κοιτάξτε τα φτερά μου τώρα. Τι? Τα λεφτά τα παίρνεις άμα πας πάνω, άμα. Ωραία, τα φτερά τα παίρνεις από εδώ. Από εδώ που είμαι. Από εδώ τα παίρνεις, εδώ πέρα από αυτόν τον κύριο. Ναι. Για πάρε όλα τα φτερά. Ωραία, απλά σπάμαρε εκεί πέρα που παίρνουν τα φτερά. Ναι, πάρε τα όσο πιο πολλά μπορείς. Όχι, τι έγινε. Ωραία. Σου είπα τα τρίτα καλύτερα του παιχνιδιού. Ωραία, σήμερα ο στόχος του Νίκου, άμα μπορούμε, είναι να πάρει πολλά wins. Να πάει στο δεύτερο. Έλα ρε Νίκο, πρέπει να πας στο δεύτερο.
ξέρω. Ναι. Και αυτά έχω εγώ περίπου. Ωραία, 3, 2, 1. Let's go, let's go. Ας είδες. Όχι, είμαστε το ίδιο. Ας είδες. Και πρώτος. Όχι, οι ίδιοι. Εγώ θα έφτασα πρώτος. Εγώ κατέβηκα βασικά. Έλα, μπορείς να με κάνεις. Ναι, αυτό. Έχει τα Earth Dragon. Εγώ δεν έχω φτάσει. Εγώ δεν κάνω race. Ωραία, πόσα wins έχεις? Θα βάλες 7 φορές χρειάζεται. Αλλά μπορείς να πάρεις πολλά wins. Ωραία, κάτσε, περίμενε, μη σκαρφαλώς, πήδα κάτω. Πήδα κάτω, Νίκο. Ωραία, τώρα θα δούμε ποιος μπορεί να πάει πιο γρήγορα πάνω. 3, 2, 1 για τελευταία λεπτά. Είμαι πρώτος. Ωραία, ποιος μπορεί να πάει πρώτος? Και 3, 2, 1. Είμαι εκεί! Είμαστε μαζί. Οπότε ναι. Κάτσε, Νίκο, μην πηδήξεις. Α, καλά. Ωραία. Ωραία, Νίκο. Ωραία, ελπίζω να σας άρεσε για σήμερα το βίντεο και θα τα πούμε σε άλλο βίντεο άμα θέλετε. Γεια!